Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς γεννήθηκε 10 Δεκεμβρίου 1948 στο Μοστάρ. Είναι Βόσνιος πρώην προπονητής και ποδοσφαιριστής και πρώην επικεφαλής αγωνιστικού τμήματος της ΑΕΚ. Εκτός από τη βοσνιακή υπηκότητα, ο Μπάγεβιτς έχει αποκτήσει και την ελληνική, ξεκίνησε την καριέρα του παίζοντας στη θέση του επιθετικού στη Βελές του Μοστάρ. Αγωνίστηκε σχεδόν σε 400 αγώνες, πετυχαίνοντας 170 τέρματα. Εν συνεχεία μετέβη στην ΑΕΚ, με τη φανέλα της οποίας κατέκτησε 2 πρωταθλήματα Ελλάδος και 1 κύπελο. Ήταν επιτυχημένος ως ποδοσφαιριστής και κέρδισε την αγάπη των οπαδών της ΑΕΚ, μάλιστα την περίοδο 1980-1981 αναδείχθηκε και πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος. Αγωνίστηκε σε 106 αγώνες και σημείωσε 65 γκολ. Παράλληλα με τους συλλόγους, αποτέλεσε και μέλος της εθνικής ομάδας της Ιουγκοσλαβίας κατά την περίοδο 1970-1977, σημειώνοντας 29 τέρματα σε 37 συμμετοχές. Έλαβε μέρος στο Παγκόσμιο Κύπελο του 1974, οπότε και σημείωσε hat-trick απέναντι στη Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό. Την πρώτη κιόλας χρονιά του στην ΑΕΚ ως προπονητής, κατόρθωσε να οδηγήσει την ομάδα στην κατάκτηση του πρωταθλήματος μετά από 10 έτη. Την τριετία 1992-1994 η ΑΕΚ απέδωσε ποδοσφαιρικά και κατέκτησε 3 συναπτά πρωταθλήματα. Τη δε χρονιά 1995-1996 κατέκτησε το κύπελο, όχι όμως και το πρωτάθλημα, το οποίο κατέκτησε με διαφορά 1 βαθμού ο Παναθηναϊκός. Εντούτοις η γενική παραδοχή ήταν ότι η ΑΕΚ εκείνη τη χρονιά απέδωσε το καλύτερο ποδόσφαιρο της ιστορίας της. Συνολικά κάθισε στον πάγκο της ΑΕΚ σε 316 παιχνίδια στην πρώτος εθνική το 1996, προκάλεσε σάλο με την ανάληψη της τεχνικής ηγεσίας του αντιπάλου της ΑΕΚ, Ολυμπιακού. Οι οπαδοί της ΑΕΚ, που ως τότε τον είχαν ίδαλμα, τον αντιμετώπισαν με πρωτοφανές μίσος. Στο χώρο, περισσότερα πήγε την ΑΕΚ από εμάς, γιατί είχε και πιο δυνατούς παίκτες σε ορισμένα σημεία. Είναι η εκτός 16άδος και στη συνέχεια η αναπληρωματική, ανάμεσά τους και ο Στράτος Γιδόπουλος. Αλλά τώρα βέβαια όλοι περιμένουν την είσοδο του Μπάγεβιτς και τη στιγμή εδώ ο Μπάγεβιτς που θα κατευθυνθεί προς τον πάγκο του Ολυμπιακού. Ντούσαν Μπάγεβιτς και ΑΕΚ. Μια σχέση που κινήθηκε μέσα στο χρόνο και ορίμασε από εκτίμηση σε αγάπη, από αγάπη σε λατρεία, από λατρεία σε μίσος. Μια σπουδαία προσωπικότητα που συνέδεσε το όνομά της με την ένωση, που έφτιαξε γενιές νέων αεξίδων, που έγινε τραγούδι αλλά και χυδαίο σύνθημα. Μια εικόνα που τσαλακώθηκε στο πέρασμα του χρόνου, στη μανιώδη προσπάθεια του Σερβοέλληνα τεχνικού να φέρει το παρελθόν στο μέλλον μέσα από τις 2 επιστροφές του στην ΑΕΚ. Μια πορεία με κύπελα και γροθιές, βρισχές και παρακαλετά, μοιάζει σενάριο από αυτά που μόνο η ζωή μπορεί να πλέξει. Καμίνο και τέρμα. Ο Μπάγεβιτς θα φύγει από την ΑΕΚ με μαγκουρίτσες. Θα πέφτουνε τα σάλια του, θα τρέμουν τα χέρια του, δεν θα είναι το σημερινό παλικάρι. Η πρώτη επιστροφή έρχεται το 2002, μέσα σε άγριες αντιδράσεις του κόσμου της Ένωσης. Επειδή δεν είμαστε δογματικοί, επειδή είμαστε αυθεντικοί αεκτζίδες, είμαστε ξανά μαζί με τον Ντούσαν Μπάγεβιτς. Η πρώτη χρονιά θα τελειώσει κακήν κακός. Την 18η αγωνιστική της δεύτερης, η κόντρα θα εξαντλήσει τον Σερβοέλληνα που αποχωρεί κατά τη διάρκεια του αγώνα με τον Ηρακλή στα Λιώσια. Και αυτό που έχει γίνει δεν μπορώ να ξεπεράσω, παιδιά. Δεν μπορώ. Σε παρακαλώ. Εμείς θα κάτσουμε security στο σπίτι σου. Για το φάγημα και Επιστροφή νούμερο 3 το 2008. Διαδεχόμενος τον Γιώργο Δόνη και με την παρέμβαση Νικολάου Μανολά καθοριστική. Αν μου λένε ότι θα με κρατήσουν μέχρι τέλος, εγώ συμφωνώ μέσα. Δεν πάω πουθενά. 2 χρόνια μετά,
η επιστροφή στο παρελθόν. Έχω ενημερώσει τον κύριο Αδαμίδη, το έχω πει και στους παίκτες, ότι παρατούμε και κάτι παραπάνω οι επόμενες μέρες. Το φινάλε ήρθε με ύφος αγέροχο και αποφασισμένο μέσα σε μια βροχή από καρέκλες. Πρίγκιπας και βάτραχος, ήρωας και προδότης, αναμορφωτής και ξεπερασμένος. Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς.